Γεια σα. Αχ. Sorry, μου θύμισα λίγο τη Wednesday. Αυτό δεν ήταν Wednesday, αυτό ήταν χαλασμένη Monday. Λοιπόν, επιστρέψαμε. Part 2 φαγητό μόδες. Με το background που είχαμε και στο Part 1. Μου στείλατε κάτι ωραιότατα βιντεάκια, τα οποία θα μου σπάσουν τα νεύρα και είμαι σίγουρη ότι τα μισά από αυτά θα είναι άθλια. Ενώ υπέροχα. Και τώρα πρέπει να πάω στο σούπερ μάρκετ για να πάρω όλα τα άσχετα προϊόντα. Για πάμε. Ελπίζω σου λείπω να μην μπει κανείς μέσα στο σπίτι και δει αυτό το πράγμα. Το βωμό ιεροτελεστίας είναι. Και εντελώς τυχαία βρέθηκα πρώτα στο διάδρομο με τα χαρτιά τουαλέτας. Τυχαία δεν νομίζω. Είμαι 10 ώρες εδώ πέρα και δεν μπορώ να θυμηθώ τι έχω ξεχάσει. 10 ώρες για μια σακούλα. Επιστρέψαμε στο βωμό. Εγώ τώρα μέσα σε αυτό το χάος πρέπει να μαγειρέψω. Δηλαδή φανταστείτε πως θα είναι μετά. Να ξεκινήσουμε με το πρώτο μας food. Food fail, food. Food κάτι. Το πρώτο μας food fail έχουμε πίτσα, toast. Βάζει και παρμεζάνης και τέτοια. Δεν πήρα τριμμένο τόση ώρα στο σούπερ μάρκετ και δεν πήρα τριμμένο τυρί. Τι θα βάλουμε, κανονικό τυράκι, δεν νομίζω να σας πειράζει. Λοιπόν, πίτσα τόστ. Πάμε να δούμε πόσο χάλια μπορεί να βγει έτσι. Πόσο χάλια. Δεν νομίζω να είναι τόσο χάλια. Λοιπόν, εδώ έχουμε όλα μαζί για κοντά. Καλώς ήρθατε και πάλι στην κουζίνα της Πέρσας. Ελπίζω να μην βλέπετε το πισινό μου. Δεν μπορώ να στηρίξω τι. Λοιπόν, θα πάρουμε ένα πιατάκι για αρχή. Πρέπει να είμαι, εγώ τώρα πρέπει να είμαι έτσι όλη την ώρα. Παιδιά, θα γίνω Κουασιμόδος εγώ μετά από αυτό το βίντεο. Δύο ψωμάκια. Βάζουμε πάνω κέτσαπ. Λατρεύω το κέτσαπ, ειλικρινά. Βάζουμε πάνω στη... Ωπα, έβαλα πάρα πολύ. Δεν πειράζει, θα πάει χαμένη. Ας ανοίξουμε και την τοστιέρα όσο κάνουμε αυτή τη δουλειά. Θα βάλουμε και λίγα σαλάμια αέρος πάνω στο περιοδόψωμο. Και ύστερα θα ρίξουμε και τα τυριά. Ανοίγουμε τα σαλάμια μας. Εγώ το άνοιξα, αλλά αυτό δεν άνοιξε. Θα με κλέψουνε σίγουρα. Παιδιά, ήρθε η βοήθειά μου, η ξαδέρφη μου. Φέρνει τα υπόλοιπα σύνεργα, που είναι κάτι ντορίτος και κάτι μαρσμελούς και... Τι, όχι, δεν μιλάω σε εσένα. Τέλος πάντων, θα κάνει 10 ώρες να έρθει, αφήνουμε ανοιχτά εδώ πέρα. Όποιος θέλει ας μπει να με κλέψει, δεν με νοιάζει. Φετούλα μια. Το παντρεύουμε. Γιατί τα λένε σαλάμι αέρος, είναι αβατάρ. Δεν μπορούσε να είναι σαλάμι γης, σαλάμι φωτιάς, σαλάμι... Ένα, δύο... Πόσα να βάλω. Έλα μωρέ, τώρα ας βάλουμε τρία. Αυτό είναι πραγματικά toast με ketchup και τυριά και fail, τέλος πάντων. Ας το βαφτίσουμε πίτσα. Όπα. Έφερα το ρίτος μας μέλο και επίσης... Καλέ, αυτό θα το κάψουμε σίγουρα. Έτοιμο. Την προσεγγίζει λίγο την πίτσα. 26 λεπτά. Σκάσε. Χαρτί έχουμε. Α, ναι. Το χαρτί είναι εκεί που στηρίζω το κινητό τώρα γιατί δεν έχω ring light. Λοιπόν, κοιτάξτε πώς είναι. Καλά, είναι σαν περίοδο μαζί με μετό. Πόσο μου αρέσουν αυτές οι γλαφυρές περιγραφές. Θα βαθμολογήσουμε στα 10, όπως κάναμε και στο πρώτο part. Τώρα έχει ή δεν έχει αιμορροίδες. Ήου! Ένα, δύο, τρία. Παιδιά, είναι ωραίο! 8,8 στα 10. Λερώνει. 8,7 στα 10. Στο επόμενο μας βίντεο έχουμε πίκλες ή αγκουράκι, όπως θέλετε πείτε το. Το ανοίγουμε στη μέση και βάζουμε μέσα μερέντα. Υποτίθεται. Τώρα ποιος το σκέφτηκε αυτό, δεν ξέρω. Κάποια έγκυος το δοκίμασε και άρεσε. Τι να πω, εγώ νομίζω μετά από αυτά θα μας πιάσει έτσι. Έχουμε εδώ τα αγκούρια μας. Νουτέλα, μερέντα, ό,τι έχετε πάρτε. Η κοπελιά δεν έχει ξαναδοκιμάσει, οπότε ήρθε η ώρα να δούμε αν θα ξεράσει, αν θα της αρέσει. Δοκίμασα πριν το μεταξύ, είναι τέλειες. Δεν ξέρω, μου αρέσουν πάρα πολύ τα αγκούρια. Αγκουράκια. Λοιπόν, ας την πλύνουμε και λίγο. Μη φάμε και την άλμη μαζί. Όχι, γαμώ! Πάει, χάσαμε μια πίκα. Ας ελπίζουμε ότι αυτό θα πάει καλά. Λοιπόν, την ανοίγουμε στη μέση. Για θα λες και θα την ξεγεννήσω. Όχι, μην τολμήσεις. Αχ, τι είναι αυτό.
Όπου το χαρτί δεν έχουμε. Α, γι' αυτό βρέθηκα πριν στα κολόχαρτα στο σούπερ μάρκετ. Δεν πήρα όμως. Λοιπόν, πόσο να... θα πάρω τόσο. Τι ώρα να βάλουμε στο τοστάκι μας. Παιδιά, νομίζω θα είναι άθλιο. Αλήθεια. Αχ, όταν είμαι έγκυος όμως, κάτι τέτοια θα τρώω. Εδώ είναι λες και η πίκλα χέστηκε. Πάρε εσύ το μισό. Είναι και η πρώτη φορά που δοκιμάζεις. Κολόχαρτο έχουμε. Χεσμένη πίκλα. Food fake. Έλα. Ένα. Ένα, δύο, Παιδιά, δεν είναι χάλια. Καθόλου. Είναι άθλιο. Δεν ξέρω ποιος το σκέφτηκε αυτό το πράγμα. 3/10. Μία-τρία. Στο επόμενο food fail έχουμε σοκολάτα. Αυτό σίγουρα το έχετε δει, είναι πολύ γνωστό. Από πάνω marshmallows. Και τα παίζει με μπισκότο. Ναι. Το βάζει στο φούρνο και ουσιαστικά είναι σαν dip για μπισκότο και καλά. Αυτά όλα πραγματικά μόνο στην Αμερική τα φτιάχνουν. Είναι τέρμα, παχυντικά, διαβήτη. Λοιπόν, θα κάνουμε 10 ώρες να το φτιάξουμε. Παιδιά, δεν ξέρω για σας, αλλά εμένα τα marshmallows ποτέ δεν μου άρεσαν σκέτα. Αχ, όντως βρωμάνε λίγο. Λες να είναι λιγμένα, ρε, γιατί. Α, καλά, το 24 λίγο. Φαντάζω πώς θα μυρίζουν τότε. Βάζουμε εδώ την πλαμούτσα μας. Τώρα, ναι, είναι... Δείτε εδώ πόσο θα περισσέψει. Αχ, μήπως έπρεπε να προθερμάνω τον φούρνο. Φούρνε! Να λοιπόν, τώρα... Μα θα μου χαλάσει το βωμό με τις μπανάνες. Τι έβαγε. Λοιπόν, να βρω πώς δουλεύει αυτό το πράγμα. Θα πάμε πάνω γιατί εδώ πέρα με το φούρνο θα αναπνευθούμε. Και έχω κάτι κρυμμένο παιδάκι και το πάρα μαζί. Πώς λειτουργεί τώρα. Τσαφ. Βαθμοί είναι εδώ, εντάξει. 100. Και εδώ το Sydney, πάμε ένα Sydney, Australia, yes. Πρέπει να βάλεις και... Όχι ρε, πολύ το έβαλες. Όχι. Σαν βόμβα ακούγεται. Άντε, 10 ώρες. Παιδιά, το κλείσαμε γιατί άρχισαν να λιώνουν επικίνδυνα. Κάτσε αυτό το λίγο. Όχ. Παιδιά, τι είναι αυτό, έχει... Ναι. Αυτό γιατί συνεχίζει να χρονομετράει. Έχει σίγουρα βόμβα μέσα. Καλά, ναι, αυτό παιδιά θα περισσέψει. Όποιος θέλει έρχεται. Λοιπόν, ήρθε η ώρα. Αχ. ASMR. Η σοκολάτα δεν έχει λιώσει. Έχει. Ναι. Α, ναι. Πολύ ενδιαφέρον. Yeah. 8,8. Αν έχετε τρομερή όρεξη για γλυκό, είναι φουλ καλό. Έτσι, θα γίνει τουαλέτα σε λίγο. Τελικά, όχι μόνο δεν περίσεψε, μόνο που δεν έφαγα και το ταψί μαζί. Ευτυχώς έχω χαρτιά εδώ, γιατί... Μη σας πω θα του βάζα 9, παιδιά, ήταν πολύ καλό αυτό, να το κάνετε, να το δοκιμάσετε. Λοιπόν, ανοίγουμε ένα mini Babybel, βάζουμε Doritos ή φρυγανιά ή ό,τι έχετε. Τα βουτάμε στα Doritos, στο αυγό, στο αλεύρι. Ναι, δεν είμαστε αναλύει όμως, τι έχει βάλει τώρα. Λοιπόν, παιδιά, νιώθω ότι αυτό θα είναι πολύ καλό. Γενικά δεν είναι, μόνο ένα fail έχουμε μέχρι τώρα και μου κάνει εντύπωση. Διαλέξτε και πάρτε. Αυτό, αυτό και αυτό. Και ψωμί. Θα πάτε. Λαβάει. Τι κάνει. Βάλουμε το αλεύρι μας. Ζήνα, όπα, πολύ έβαλα. Θα σπάσουμε ένα αυγό. Ξέρεις να σπάσεις αυγό? Όχι. Εδώ στο πλάι. Πέσανε 6-7 τσόφλια μέσα. Να δούμε στο δαρί. Πω πω, τα marshmallows βρωμάνε στη σκατήλα. Αυτά από δαρί. Συνταγές της Πέρσας. Έτσι και μπρος έχουμε κάνει. Πρέπει να ανάψω το... Όπα! Πολύ φασαρία πάλι! Τι έκανα, το έκλεισα? Λοιπόν, πήρα πιο μεγάλο τηγάνι, πεθαίνεις. Πιο μεγάλο από το κεφάλι μου.
αρκετό. Λοιπόν, έφερα το βαρύ πυροβολικό εδώ πέρα, γιατί δεν φτάνει αυτό το λάδι. Όχι, αυτό είναι από τα αυγό. Πα-πα-πα! Λεύρι. Με αυτό το πιρούνι. Όχι! Ναι! Θα το κάνω έτσι. Κοίτα πόσο φωτογένεια έχει. Εγώ έχω πιο πολύ φωτογένεια. Θα δούμε και το άλλο που σας έδειξα. Πατάμε το ψωμί να γίνει σαν ζυμαράκι. Ναι, δεν έχω πλάστη. Και παίρνουμε και γαλοπούλα. Σε ήδη. Εντάξει, δεν πειράζει. Υγεία. Ένα, με έχει νευριάσει τώρα. Αχ, νιώθω λες και θα πάω σε παιδικό πάρτι. Και ετοιμάζεις μπόμπες για τα πεντάχρονα. Σε αυτά έχουν γίνει χάλια. Βαφτίζεται ο δούλος του Θεού. Μαρία. Μαρίγο. Μαρίγο. Γιατί ρίχνω μέσα τα. Μην τα ρίχνεις. Τα χέρια μου έχουν αυγά, σκατά. Παιδιά, καλή μας τύχη. Καλή σαλμονέλα. Ψαροκροκέτες. Ο βάφελ, βέβαια, φαίνεται ωραίο. Κάθε τελειών. Καλές ψάρι μυρίζει, όντως τώρα. Τι είναι, αυτό είναι καλά ψάρι. Λοιπόν, γράψτε κάτω στα σχόλια, αφού φάμε κι αυτό, ποιος θα χεστεί πρώτος. Έτοιμο. Τι ήταν. Μυρίζει περίεργα πάντως, έχω να πω. Σερβιέτες δεν χρειάζεται να τις δείτε. Τα έχουμε έτοιμα. Νιώθω ότι θα είναι fail αυτό. Ήρθαν ότι ήταν ταλαιπωρία για να τα φτιάξουμε, οπότε μετράει κι αυτό στο βαθμό. Ναι, ναι, αυτό είναι μεγάλο βούλα. Κοίτα, τώρα δεν ξαναβλέπω. Δεν φαίνεται χάλια. Ένα, δύο, τρία. Εντάξει, έτσι και έτσι. 4,3. Where's the Adams? Το πω στην αρχή στο intro. 1, 5/10. Όσο είχα βάλει και στο ζαμπόν τυρί, η αηδία. Και αυτό αηδία είναι. Πάμε στο Bobby Bell. Αν και σκέτο τυρί είναι. Πόσο χάλια μπορεί να πάει. Α. Με χαλάνε τα ντορίτος που έχουν ρεφήξει όλα τα λάδι. Παιδιά, έχουν πανιάσει τα ντορίτος. Αδιάφορο. 5,5/10. 4. Γι' αυτό, παιδιά, θέλει air fryer. Παιδιά, δεν θα πάει καλά. Αυτό σταματά να τρώω. Λοιπόν, παιδιά, να βγάλουμε ένα νικητή μέσα από όλο αυτό. Τι, η σοκολάτα με τα marshmallows. Ο νικητής μας είναι η σοκολάτα με τα marshmallows και μετά η πίτσα. Πίκλα, νουτέλα. Αν είσαι έγκυος, δοκίμασέ το, σε συμφέρει. Και αλμυρό και πικρό και ξινό και γλυκό όλα. Το άλλο, ταλαιπωρία, κάντε ένα like, ένα subscribe άμα σας άρεσε το βίντεο. Θα τα πούμε στο επόμενο. Τζάι! Τζάι! Είπα τζάι! Τζάι!